Μια μεγάλη διαφήμιση για την πόλη του Άργους μας έρχεται από τη γνωστή εταιρεία αυτοκινήτων Lamborghini. Η μεγάλη ιταλική εταιρεία το τελευταίο της μοντέλο το ονόμασε το πορτοκαλί του Άργους. Εγώ είχα πει ότι ο γίγαντας ξυπνάει. Και γίγαντα βέβαια θεωρώ το Άργος. Με μια ιστορία 5.000 χρόνια και με μια κληρονομιά που είναι αναγνωρισμένη από όλη την οικουμένη και από όλη την Ιφίλιο. Και για τα μνημεία των Μυκηνών, αλλά και για το Άργος αυτό καθεαυτό με συνεχή κατοίκηση 5.000 χρόνια. Θα σας πω λοιπόν το εξής. Από το καλοκαίρι είχε ένας φίλος μια ιδέα, νωρίς του καλοκαιριού, να στείλουμε ένα χαρτί στις αυτοκινητοβιομηχανίες και να προτρέψουμε τις αυτοκινητοβιομηχανίες της Ιταλίας που έχουν την έφεση να χρησιμοποιούν ονόματα Α, έτσι, είναι η Δέλτα, αυτά είναι δικά μας ονόματα, να βάλει τη λέξη Άργος. Αυτοί επέστρεψαν λοιπόν, χωρίς να μας πούν τίποτα, κάνοντας Αράντσιο Άργος, το πορτοκαλί του Άργους, όχι σε μοντέλο αυτοκινήτου, αλλά ονόμασαν χρώμα αυτοκινήτου, το οποίο θα είναι για πάντα. Ενώ το μοντέλο μπορεί να φύγει κάποια στιγμή. Πραγματικά η χαρά μας είναι μεγάλη. Είμαστε σε επικοινωνία με την αυτοκινητοβιομηχανία, με τη Lamborghini, η οποία ονόμασε ένα χρώμα το πορτοκαλί του Άργους και μάλιστα το διευκρίνησε, το Άργος της Πελοποννήσου. Δηλαδή το πορτοκάλι μας έχει ένα χρώμα ιδιαίτερο. Εμείς λοιπόν αυτή τη στιγμή κάνουμε και μια δεύτερη κίνηση. Μπορεί η Lamborghini να επέλεξε το χρώμα μας σαν το καλύτερο χρώμα σε πορτοκάλι. Εμείς λοιπόν έχουμε να πείσουμε τον κόσμο πια, γιατί αυτές είναι οι προσπάθειές μας, με την κατοχήρωση του ονόματος, του πορτοκαλιού μας, ότι όχι μόνο το χρώμα του είναι καλύτερο, αλλά και η γεύση του και το αρώμα του. Γι' αυτό λοιπόν καλέσαμε τη Lamborghini, εάν θέλει, να μας επισκεφθεί, να έρθει εδώ, να στήσει το αυτοκίνητό της, να το φωτογραφίσει και στα μνημεία μας ακόμα αν θέλει, και από εκεί και πέρα να έχουμε μία σχέση που όλες οι προβολές που γίνονται για έναν τόπο είναι καλές για την ανάπτυξή του, όχι μόνο, αλλά και για την τουριστική του προβολή. Και αν εμείς αυτή τη στιγμή περιμένουμε να πάρουμε χρήματα από ένα προϊόν, είναι από την τουριστική μας προβολή να έρθει κόσμος εδώ, όλοι θα ακούσουν πλέον Αράντσιο, Άργος, Πελοποννέζ, της Πελοποννήσου το πορτοκαλί του Άργους. Και θα αρχίσουν να ψάχνουν λοιπόν, γιατί δεν έγινε σε ένα αυτοκίνητο που κάνει 5.000 ευρώ, έγινε σε ένα αυτοκίνητο που κάνει 350.000 ευρώ. Είναι προϋπολογισμός Δήμου αυτός. Η τιμή ενός τέτοιου αυτοκινήτου είναι μια πολύ ακριβή εταιρεία και έκανε μια μεγάλη επιλογή στο όνομά μας. Πραγματικά λοιπόν χαίρομαι, είμαστε σε επαφή με την εταιρεία, έχουν φύγει τα σχετικά email όπως γίνεται, με το ηλεκτρονικό ταχυδρομείο μας και περιμένουμε τις απαντήσεις τους να μας πούν πότε θα έρθουν για να κάνουμε προβολή. Ωστόσο, μπορεί και να μην έρθουν. Αλλά εμείς αυτά που θέλαμε να πάρουμε, τα πήραμε. Είναι το όνομα, το οποίο αυτή τη στιγμή μπορούμε να προβάλλουμε το αυτοκίνητο, με το χρώμα αυτό, το πανέμορφο χρώμα του πορτοκαλιού, γιατί αν πάτε στην Ευρώπη θα δείτε, παρεμπιπτόντως όλα αυτά, ότι τα πορτοκάλια που στέλνει η Ισπανία στην Ευρώπη έχουν ένα λεμονί χρώμα και όχι ούτε καν πορτοκαλί αυτό το δικό μας, το υγιές, το πορτοκάλι, έχει ένα χρώμα πορτοκαλί. Και γι' αυτό και δεν έκαναν επιλογή οι Ιταλοί, ούτε από τα δικά τους, γιατί και η Ιταλία παράγει πορτοκάλια. Δεν είπανε το πορτοκαλί της Ιταλίας, που είναι Ιταλική εταιρεία, ούτε το πορτοκαλί της Ισπανίας. Είπαν το πορτοκαλί του Άργους της Πελοποννήσου. Άρα εδώ κάτι συμβαίνει και τώρα λοιπόν θα πρέπει να προωθήσουμε και το πορτοκάλι αυτό καθεαυτό, διότι βεβαίως οι έμποροι έχουν την αίσθηση ότι πρέπει να συμπιέζουν τις τιμές, ο αγρότης είναι σκόρπιος, οι συνεταιρισμοί δεν βοηθάνε πλέον τον αγρότη, οι συνεταιρισμοί κάνουν κάποια άλλη δουλειά, την οποία θα την πούμε στην πορεία, όταν θα έρθει η ώρα, αλλά από εκεί και πέρα είμαστε εδώ για να ξανασηκώσουμε πάλι το πορτοκάλι και την τιμή του. Είναι εξευτελισμός το καλύτερο πορτοκάλι στον κόσμο. Η Lamborghini τα λέει και το επέλεξε. Γιατί έχει και το σχεδιαστικό της τμήμα και το τμήμα εμπορίου. Δεν μπορεί να κάνει επιλογές λάθος. Να παίρνει λοιπόν το καλύτερο πορτοκάλι, το οποίο πορτοκάλι πουλιέται ξεφτύλα 10 λεπτά. Γιατί κάποιοι θέλουν να το έχουν εκεί. Τελειώσαν αυτά. Αρχίζουμε το δρόμο προς τα πάνω. Ξυπνάει ο γίγαντας λοιπόν.